Καλησπέρα. Άλλη μια εκπομπή σε χαμηλή φωτιά είναι μαζί σας. Και βρισκόμαστε για τρίτη συνεχή εβδομάδα εδώ στην Αυπακτία. Και συγκεκριμένα στο αγρόκτημα Πινακάδες. Γιατί? Για να μπορέσουμε να γευτούμε και να δούμε αυτές τις πάρα πολύ ωραίες και νόστιμες μαρμελάδες. Μείνετε συντονισμένοι και πάμε να δούμε μαζί το τι πιάτα θα φτιάξουμε σήμερα και θα δοκιμάσουμε πάρα πολλές γεύσεις από αυτές τις πάρα πολύ ωραίες μαρμελάδες. Στο Τρίκορφο, δίπλα στον ποταμό Εύβοινος, συνειδητοποιώντας το πόσο ευλογημένος είναι αυτός ο τόπος, μία ομάδα ανθρώπων με εμπνευστή τον Αντώνη Ποταμίτη και στόχο τη δημιουργία, συναντήθηκε εδώ και λίγα χρόνια. Εμπνεύστηκαν, συνεργάστηκαν, δημιούργησαν το κοινό τους όραμα και σήμερα τους βρίσκει κανείς εδώ να δημιουργούν μοναδικές γεύσεις με προϊόντα απαλλαγμένα από συντηρητικά και ζάχαρη σε μία μονάδα παραγωγής απόλυτα εναρμονισμένη στο φυσικό περιβάλλον. Χειροποίητες μαρμελάδες, μέλι και αλάτι, ευλογία. Πάμε λοιπόν να κάνουμε άλλη μία μαγειρική τώρα και τι θα κάνουμε, χοιρινό κρέας και θα το συνδυάσουμε με την μαρμελάδα ευλογία και συγκεκριμένα πορτοκάλι με ούζο. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τη διαδικασία μαζί, να τη δούμε κομμάτι-κομμάτι και να βλέπετε και εσείς από το σπίτι πόσο όμορφα πράγματα μπορούμε να κάνουμε με αυτές εδώ τις μαρμελάδες. Λοιπόν, τι θα χρησιμοποιήσουμε τα υλικά μας. Πράσο, έχουμε κόψει εδώ. Κομμένο καρότο, ζουλιέν, έτσι. Λοιπόν, φινόκιο, το οποίο το έχουμε εδώ. Λίγο βασιλικό. Το κρεατάκι μας, τη μαρμελάδα ευλογία και τα ντοματίνια μας. Τα ντοματίνια. Απλά. Τόσο γρήγορα, τόσο απλά. Πάμε να τη δούμε λοιπόν κομμάτι-κομμάτι. Τι κάνουμε. Παίρνουμε το κρέα μας, το κρέας μας. Εδώ έχουμε το αλάτι. Αφρίνα, το οποίο είναι αλάτι με βότανα για κρέας. Σωστά? Σωστά. Ωραία. Κοιτάξτε να δείτε τι ωραία πράγματα μπορούμε να κάνουμε με αυτό εδώ το αλάτι με τα βότανα. Θα πάρουμε λοιπόν ένα αλατάκι και θα ρίξουμε στο κρεατάκι μας. Κοιτάξτε. Ωραία. Εδώ. Και θα ρίξουμε και λίγο πιπέρι. Ρίξαμε εδώ. Θα το γυρίσουμε και από την άλλη μεριά, το κρέας μας. Και θα ρίξουμε πάλι αλατάκι με βότανα ευλογία. Πραγματικά είναι ευλογία. Ευλογία. Έτσι. Λοιπόν, δεν το θέλουμε άλλο. Τι θα κάνουμε τώρα, θα ανάψουμε εδώ πέρα το τηγάνι μας και θα ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο. Δεν θέλουμε πολύ, λίγο. Γιατί θα το κάνουμε αυτό? Για να σοτάρουμε λίγο το κρέας μας. Λοιπόν, αφήσουμε λοιπόν λίγο να μας κάψει το τηγάνι μας. Θα βάλουμε και εδώ λίγο χαρδάκι μέσα στην πασίνα μας για να μπορέσουμε να το βγάλουμε μετά. Να πάει παντού το λάδι. Να πάει παντού το λάδι. Στο να καλύψει το βεβαίως. Αλλά όχι πάρα πολύ, έτσι. Όχι. Το τηγάνι ούτως ή άλλως είναι αντικολληθικό. Δεν έχουμε κάποιο θέμα να μας κολλήσει. Αν και καλά το λάδι μας δεν θα μας κολλήσει.
Έτσι. Λοιπόν. Και παίρνουμε τα κομμάτια και τα προσθέτουμε μέσα στο τηγάνι μας. Μπορούμε να βάλουμε ακόμα, μπορούμε να το συνδυάσουμε με πάρα πολλά πράγματα, γιατί εντάξει, το χοιρινό είναι ένα κρέας που μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλούς έτσι, συνδυασμούς. Λοιπόν, αφήνουμε λοιπόν εκεί να μας ψηθεί. Κουνάμε λίγο το τηγάνι μας για να μπορέσει να πάει το λάδι και να πλώσει παντού, για να μπορέσει να μας κάνει μια ομοιόμορφη κρούστα, γιατί θέλουμε να κρατήσει όταν καίει πάρα πολύ το λάδι μας. Τι κάνει, κάνουμε κρούστα απ' έξω στο κρέας, με αποτέλεσμα μας κρατάει τα ζουμιά που έχει την αιμοσφαιρίνη, με λίγα λόγια, μέσα το κρέας, με αποτέλεσμα να είναι πιο μαλακό, έτσι. Πολύ ωραία. Και τι θα κάνουμε, όταν θα τα βγάλουμε αυτά, θα ρίξουμε μέσα τα λαχανικά μας και θα τα σοτάρουμε, οπότε ό,τι μας έχει μείνει στο τηγάνι μας κάτω θα πάρουν τη γεύση. Ωραία λοιπόν, να κάνουμε ένα γύρισμα. Το βλέπεις? Ναι. Ήδη λοιπόν έχει αρχίσει και μας έχει κάνει την κρούστα του. Να πούμε ότι υπάρχει αλάτι ευλογία για κρέας, αλάτι ευλογία για ψάρι και αφρίνα. Και η αφράλα, μια άλλη ποικιλία η οποία θα βγει μαζί με τις υπόλοιπες τους προσεχείς μήνες. Και από ό,τι καταλαβαίνω θα είναι το ίδιο τέλειο όπως είναι. Ναι, πάντα με μεράκι και αγάπη. Πραγματικά όλα τα προϊόντα που έχω δοκιμάσει μέχρι αυτή τη στιγμή, Μάκη, μπορώ να πω ότι είναι τέλεια, έτσι. Αυτός ήταν και ο στόχος μας εξ αρχής. Όταν δώσαμε το όνομα Χρήστο της Ευλογίας, θέλαμε να μεταφέρουμε την ευλογία της φύσης στα ελληνικά σπίτια. Πραγματικά. Πραγματικά. Θα τα σοτάρουμε λοιπόν καλά. Και αφού τα σοτάρουμε καλά, όπως είπαμε, θα δείτε πόσο γρήγορα και πόσο απλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πιάτο και να βγάλουμε φαγητό. Πάρα πολύ απλά. Αυτό θα το αφήσουμε εκεί να πάρει το χρόνο του. Εδώ πέρα λοιπόν, όπως είπαμε, έχουμε κόψει λίγο πράσο, το έχουμε εδώ στην άκρη, λίγο καρότο, το οποίο και αυτό θα πέσει μέσα. Πάντως μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Έτσι. Λοιπόν, βλέπεις αυτά εδώ κάτω που μας έχει αφήσει στο ναι. τηγάνι που αλλάζει το χρώμα. Ναι, ναι. Είναι η αιμοσφαιρίνη σε συνδυασμό μαζί με τα μπαχαρικά λοιπόν, ευλογία, αυτό εδώ δηλαδή που βάλαμε για το κρέας. Και είναι ο στιγμιά του κρέατος με το λάδι. Ωραία. Αρχίζει παίρνει το χρωματάκι του σιγά σιγά. Βέβαια. Και σε αυτό το σημείο λοιπόν, επειδή το φινόκιο είναι λίγο πιο έτσι σκληρό, τι θα κάνω. Θα ρίξω λοιπόν από τώρα λίγο το φινόκιο μου μέσα, για να τραβήξει και τα αρώματα από το φινόκιο, αυτό που έχουμε βάλει. Να συνδυαστούν λοιπόν όλες οι γεύσεις μαζί. Έτσι. Και εδώ, σε αυτό το σημείο, θα ρίξω λίγο ακόμα ευλογία για κρέας. Γιατί να ξέρουμε και να λέμε ότι, να λέμε στους τηλεθεατές που μας βλέπουν από το σπίτι, για να μπορέσουν να καταλαβαίνουν, ότι εκτός από το αλάτι, εκτός από το ιδίωμα που να θυμίζει ένα φαγητό, το ψήνει κιόλας, έτσι. Σωστά. Το ψήνει και σε αντίθεση με κάποια λάθη του εμπορίου, έχει ιόδιο. Βέβαια. Το οποίο κάνει καλό στον οργανισμό μας. Βέβαια. Κοίτα να δεις πόσο εύκολα είναι τα πράγματα. Πραγματικά. Και πού να δεις πόσο γρήγορα θα βγει το πιάτο μας και πόσο νόστιμο θα βγει το πιάτο μας, έτσι. Βασικό. Δεν έχει μόνο, δεν έχει μόνο σημασία να μπορέσουμε να βγάλουμε ένα πιάτο γρήγορα. Το θέμα είναι να το βγάλουμε και να είναι το σωστό αποτέλεσμα, έτσι. Σωστά. Ωραία.
Συνεχίζουμε. Τι θα κάνω? Θα ρίξω μέσα και το πράσινο. Και το καροτάκι. Αυτό θα το κρατήσουμε για το τέλος. Έτσι. Κοίτα εδώ, άμα θέλουμε λοιπόν να δημιουργήσουμε, πόσο εύκολα είναι τα πράγματα. Εδώ λοιπόν τώρα, σε αυτό το σημείο, άκου να δεις τι θα κάνουμε. Θα ρίξω. Θα πάρω δύο ντοματίνια. Τρία. Okay. Λοιπόν. Τα οποία θα τα κόψω μόνο στη μέση. Εντάξει. Λοιπόν. Θα πάρουμε ένα μπολ. Και θα βάλω μαρμελάδα, πορτοκάλι ούζο, ευλογία, βάζω λίγο αρκετή, γιατί εγώ θα την αραιώσω, με αποτέλεσμα, παίρνουμε λίγο νεράκι, ρίχνω μέσα, δεν με ενδιαφέρει αν θα είναι, αν μου πέσει παραπάνω, έτσι, δεν θα βάλω τίποτα άλλο, αυτό. Οπότε αραιώνουμε τη μαρμελάδα με λίγο νεράκι. Σωστά. Να γίνει έτσι ένα υγρό dressing. Έτσι ακριβώς. Γιατί? Γιατί έχει μέσα και τα κομμάτια από το πορτοκάλι. Σωστά. Έτσι. Το οποίο αυτό θα μας δώσει όλα τα αρώματα. Τα αρώματα που θέλουμε μέσα στο πιάτο μας. Που θέλουμε μέσα στο πιάτο μας. Σωστά. Και τι θα κάνουμε λοιπόν? Θα ρίξουμε. Μπορούμε να τα αφήσουμε λίγο ακόμα, αν θέλουμε. Έτσι, για να κάνουμε σωστά πράγματα. Είπαμε, όλα τα πιάτα και όλα τα πράγματα δεν γίνονται από τη μια στιγμή στην άλλη. Υπάρχουν κάποια πιάτα που θέλουν τον χρόνο τους. Βέβαια. Και μην ξεχνάμε και κάτι άλλο, έτσι. Και ο τίτλος της εκπομπής, σε χαμηλή φωτιά. Έτσι, γιατί πάντα ό,τι μαγειρεύουμε σε χαμηλή φωτιά βγαίνει πάντα πιο νόστιμο. Οπότε οι μαγειρικές μας πρέπει να είναι και νόστιμες. Ακριβώς. Yeah. Και σε αυτό το σημείο λοιπόν, τι θα κάνω? Θα πάρω λοιπόν τη μαρμελάδα μου που έχω ρίξει νερό, μαρμελάδα πορτοκάλι ούζο και την αραιώσαμε με νερό. Λοιπόν, και τη ρίχνω μέσα. Θα προσθέσω λίγο νεράκι ακόμα. Σε πλένω τον μπολ και το ρίχνω μέσα. Και το αφήνω να μπορέσει να ρετουσάρει, όπως λέμε στην ορολογία της μαγειρικής. Δηλαδή, με λίγα λόγια, να μας δέσει μόνο του, να απελευθερώσει τα αρώματα. Και αφού έχουμε σοτάρει, έχουμε κόψει πολύ ψηλά τα καρότα μας, το φινόκιο, το πράσο μας, και τα έχουμε σε ένα πάρα πολύ καλό σημείο σοταρισμένα, έτσι. Λοιπόν, το αφήνουμε και τι θα κάνουμε τώρα? Εδώ λοιπόν, σε αυτό το σημείο, πριν τελειώσει, όχι τώρα, θέλουμε λίγο, όπως είπαμε, να κατεβάσουν λίγο τα υγρά, με αποτέλεσμα θα ρίξουμε τα ντοματίνια, μας. Και θα αλλάξει η όψη, το χρώμα του, λοιπόν, και θα γίνει λίγο πιο χρυσαφή από ό,τι είναι λίγο τώρα. Μάλιστα. Γιατί δεν βάζουμε ανάλογη ποσότητα μεγάλη, με αποτέλεσμα να το κάνουμε κόκκινο. Έτσι. Γιατί δεν θέλουμε σε καμία περίπτωση να το πετύχουμε αυτό. Και όπως βλέπεις, και επί τη ευκαιρία λοιπόν, αφού προσθέτουμε το νερό μας, τι γίνεται? Μας βράζει και το κρέας μας. Έτσι. Αφού έχουμε θωρακίσει το κρέας μας απ' έξω με το λάδι, αρχίζει και βράζει από μέσα. Αρχίζει και βράζει από μέσα, με αποτέλεσμα να γίνει πιο μαλακό. Και πιο ζουμερό, έτσι. Σωστά. Και πιο ζουμερό. Λοιπόν, πώς σου φαίνεται? Δύσκολο? Καθόλου. Καθόλου. Καθόλου δύσκολο, πανεύκολο.
Με απλά υλικά. Απλά υλικά. Απλά υλικά. Γρήγορα πράγματα. Μπορεί ο καθένας να το φτιάξει, να γυρίσει από τη δουλειά του, να βάλει ένα τηγάνι, δύο κομμάτια χοιρινό. Πολύ σωστά. Λαχανικά, ντοματίνια, μαρμελάδα και έτοιμο. Τέλος. Μαρμελάδα, όχι ό,τι και ό,τι. Μαρμελάδα με ούζο. Με ούζο. Ευλογία. Σωστά. Έτσι. Γιατί νιώθεις το άρωμα. Σωστά. Σου έρχεται ναι, και ναι, το άρωμα. Το, του είπα και, το είπα και πριν. Ε. Απίστευτο. Πολύ ωραίο. Έτσι ακριβώς. Και όπως βλέπεις, έχει αρχίσει το βλέπεις ότι έχει, και έχει αρχίσει και δένει. Ναι. Το οποίο λοιπόν εδώ πέρα έχω κόψει λοιπόν λίγο πράσο που μπορούμε να το βάλουμε έτσι. Εκεί. Μέσα στο τηγάνι μας, στη μέση. Και τι θα κάνει αυτό, θα βράσει, θα μας μαλακώσει και θα απλωθεί μέσα στο πιάτο. Σωστά. Απλά τα πραγματάκια. Η συνταγή μας είναι σχεδόν έτοιμη. Σχεδόν. Έχουμε μια διαδικασία ακόμα. Έχουμε ακόμα να προσθέσουμε και τα ντοματίνια επάνω. Σωστά. Και είπαμε λοιπόν ότι μπορούμε να βρούμε πάρα πολλές συνταγές στο caesarvas.gr όπως και στην σελίδα μας Ταξίδι στον κόσμο των γεύσεων. Όπως και στο YouTube μπορείτε να βρείτε πάρα πολλά βιντεάκια. Αλλά τις συγκεκριμένες συνταγές μόνο στο Ιόνια. Αυτό. Το ματίνι μας δεν θέλει πάρα πολύ. Εν τω μεταξύ είναι, από ό,τι τα βλέπω είναι πάρα πολύ εύγευστα για τα δοκίμασα πριν από λίγο. Και από ό,τι βλέπω, δηλαδή με το παραμικρό δημοτικό που το έβαλα μέσα είναι... Είναι από υδροπονικές καλλιέργειες. Μάλιστα. Τις περιοχές. Σωστά. Αυτό. Αυτό. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να στήσουμε. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, τι θα κάνουμε. Θα τραβήξουμε αυτά λίγο εδώ στην άκρη. Να φέρουμε λίγο το σύλλο μας εδώ. Αυτό. Λοιπόν, και τι θα κάνουμε τώρα. Θα πάρουμε τα κομμάτια του κρέατος. Κοίταξε. Ένα. Δύο. Εκεί. Εδώ. Αυτό το έβαλα στο τέλος για να μπορέσω να το βάλω εδώ. Ανάποδο. Και να μπορέσει να μου ανοίξει έτσι όπως ακριβώς το θέλω. Απλά αν δεν περάσει κάτι από το τηγάνι μας, να πούμε ότι δεν τρώγεται, έτσι. Σωστά. Και τι θα κάνουμε τώρα. Θα πάρουμε τα λαχανικά μας. Γιατί αφήνω εγώ λοιπόν ακόμα τη σάλτσα μου λίγο να ρετουσάρει. Εκεί. Εκεί. Αυτό. Το φινόκιο που το θέλουμε και αυτό. Ωραία είναι το κομμάτι μας εδώ. Εκεί. Η σάλτσα έχει σχεδόν δέσει εντελώς. Έτσι ακριβώς. Λίγο ακόμα έτσι να δέσει. Θα δουλέψουμε λίγο. Για να μπορέσει από τις ντομάτες να μας απελευθερώσει και τα υγρά. Αρχίζει σιγά σιγά και, το βλέπεις? Και δένει επικίνδυνα. Ναι, βλέπεις ότι το χρώμα της είναι ζωντανό. Έτσι. Και μυρίζει απίστευτα. Έτσι, έτσι. Τι θα κάνουμε λοιπόν τώρα. Θα πάρουμε λοιπόν τα ντοματίνια μας εδώ. Θα πάρουμε ένα εδώ.
ένα εδώ. Εκεί, εκεί, εκεί. Θα ρίξουμε τη σάλτσα μας από πάνω. Κλείνουμε το μάτι μας. Εδώ λοιπόν έχω πάρει δύο κριτσινάκια, τα οποία μπορούμε να τα βάλουμε έτσι, και ένα κριτσίνι, το οποίο τι θα κάνουμε, θα το τρίψουμε. Θα το τρίψουμε λοιπόν και θα το σπάσουμε έτσι εδώ από πάνω. Αυτό είναι. Γευστικότατο. Και το πιατάκι μας είναι έτοιμο. Είπαμε, μπορούμε να παίξουμε και να κάνουμε με μαρμελάδες πάρα πολλές συνταγές. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα, αρκεί να έχουμε θέληση και αγάπη για αυτό που κάνουμε. Ακριβώς. Ευλογία, το όνομα των προϊόντων που γνωρίσαμε και πήραμε μαζί μας φεύγοντας. Ευλογημένου τόπου, η συνέχεια στην επόμενη στάση μας. Μόλις λίγα μέτρα πιο εκεί, βρήκαμε το αγρόκτημα Πινακάδες. Εκτείνεται σε έκταση 44 στρεμμάτων δίπλα στον ποταμό Εύβοινο, μέσα σε μια σπάνια φυσική ομορφιά από πλατάνια και πεύκα. Στο αγρόκτημα υπάρχουν 8 ανεξάρτητες επιπλωμένες κατοικίες από φιλανδικούς κορμούς, στάβλοι που φιλοξενούν 12 πανέμορφα άλογα και ένα γαϊδουράκι, καθώς και ελάφια που ζουν σε ειδικά φραγμένο χώρο, ελληνικά ποιμενικά σκυλιά και πολλά ακόμη ζώα. Το αγρόκτημα Πινακάδες διαθέτει 8 ανεξάρτητες επιπλωμένες κατοικίες 42 τετραγωνικών. Η κάθε μία μπορεί να φιλοξενήσει έως 4 άτομα. Όλα τα σπιτάκια είναι επιπλωμένα και διακοσμημένα με γούστο και το κάθε ένα έχει το δικό του ιδιαίτερο στυλ. Οι χώροι είναι υψηλής αισθητικής, εναρμονισμένοι απόλυτα με το φυσικό περιβάλλον.
Και επειδή λοιπόν οι συνταγές είναι ανεξάντλητες εδώ και μπορούμε να κάνουμε και να μαγειρεύουμε μέχρι το βράδυ. Μέχρι το βράδυ. Μάκη, πάμε να κάνουμε ένα ψάρι. Εδώ πέρα έχουμε πάρει λαβράκι. Φιλεταρισμένο. Φιλεταρισμένο. Και ξέρεις με τι θα το κάνουμε. Με μαρμελάδα με σπυριδοειδή. Πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν να δείξουμε λίγο τη διαδικασία και να πούμε λίγο τα υλικά μας. Απλά πράγματα, γρήγορες συνταγές. Μαρμελάδα από σπυριδοειδή. Θα την αραιώσουμε λίγο για το τηγάνι μας μετά. Λοιπόν, θα σοτάρουμε λίγο, θα ρίξουμε λίγο. Θα πάρουμε αυτό εδώ που λέει ευλογία αλάτι με βότανα για ψάρι. Μπορείτε να βρείτε τέτοιες επιλογές, δηλαδή αυτό το πράγμα το δοκίμασα, είναι, θα ξετρελαθείτε. Είναι τέλειο. Να το δοκιμάσουμε και εμείς εδώ στο ψάρι μας και να δείξουμε το πώς μπορεί ο κόσμος να κάνει πράγματα εύκολα, γρήγορα και απλά. Και απλά. Σωστά. Λοιπόν, παίρνουμε λοιπόν εδώ το αλάτι μας για ψάρι ευλογία. Έχει βότανα μέσα, διάφορα βότανα. Ρίχνουμε μέσα στο μπολάκι μας λίγο και θα ρίξω και στο ψάρι μου. Αλατίζω το ψάρι μου με βότανα που είναι για ψάρι. Να πούμε ότι το αλάτι είναι λίγο χοντροκομμένο. Έτσι μπορούμε το να το τρίψουμε παρόλα αυτά. Βεβαίως, αν θέλουμε βεβαίως, να το έχουμε σε... Αλλά εγώ είμαι υπέρ. Το δουλεύω δηλαδή το χοντροκομμένο. Και εμένα μου αρέσει περισσότερο έτσι, χοντροκομμένο. Έτσι. Λοιπόν, και τι θα κάνω λοιπόν εδώ. Θα ρίξω ελαιόλαδο και θα πάρω το βασιλικό που έχω εδώ. Θα βγάλω τα φύλλα του. Έτσι. Δεν θέλουμε τα κοτσάνια. Τα φύλλα μόνο. Ωραία. Και θα τα ψιλοκόψω. Κοίτα. Όσο πιο ψηλά μπορώ. Ψιλοκομμένα. Γιατί θα το κάνω αυτό. Θα τα ρίξω μέσα στο λάδι μου. Για να μπορέσω να αρωματίσω το λάδι μου με τον βασιλικό. Έτσι. Θα ρίχνω μέσα. Θα πάρω το φουέ μου. Εδώ. Και θα το ανακατέψω. Κοίτας. Και θα το αφήσω στην άκρη. Αυτό λοιπόν όση ώρα τώρα μένει, τι συμβαίνει, απελευθερώνει αρώματα. Αρώματα. Ωραία. Για πόση ώρα περίπου. Αυτό κανονικά θέλει γύρω στα 10 λεπτά. Όσο πιο ψηλά όμως το κόψουμε, τόσο πιο πολλά αρώματα απελευθερώνει, με αποτέλεσμα μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, αν θα του προσθέσω εγώ αυτή τη στιγμή μέσα λίγο λάδι ακόμα και είχα ένα μούλτι και το χτύπαγα, αυτό θα μου γινόταν λίγο πιο παχύρευστο. Δεν με ενδιαφέρει όμως, γιατί το ψάρι που θέλουμε να το κάνουμε σε μια συνταγή τελείως διαφορετική. Γιατί το ψάρι μας είναι αλμυρό από μόνο του, γιατί ζει στη θάλασσα. Έτσι. Λοιπόν, προσθέσαμε λοιπόν και λίγο αλατάκι ακόμα για να μπορέσουμε να το ανεβάσουμε λίγο την ισορροπία στο αλάτι, δηλαδή να είναι λίγο πιο αλμυρό. Γιατί θα προσθέσουμε μέσα την μαρμελάδα ευλογία που είναι γλυκό για να το φέρουμε σε μια ισορροπία. Έτσι. Τέλει. Λοιπόν, πάμε λοιπόν όμως να κάνουμε τη συνταγή και να τη βλέπουμε βήμα-βήμα. Θα ρίξω λίγο λάδι, κοιτάξτε πόσο. Αυτό. 2 κουταλιές σούπας περίπου. Περίπου. 2 κουταλιές σούπας. Θα γυρίσω εδώ το ψαράκι μου και θα αλατίσω και από αυτή τη μεριά. Αυτό. Συγγνώμη. Κοιτάξτε. Έτσι. Αυτό. Και τι θα κάνουμε τώρα. Θα του ρίξω λίγο πιπέρι. Αυτό όση ώρα εγώ περιμένω να μου ζεσταθεί λοιπόν το λάδι μου, το οποίο έχουμε βάλει εδώ, θα κουνήσουμε λίγο το τηγάνι μας για να πάει παντού στον πάτο του τηγανιού και θα το αφήσουμε να κάψει καλά. Έτσι. Βέβαια, αν θέλαμε, μπορούσαμε να το κάνουμε και στο γκριλ, να το ψήσουμε δηλαδή, όπως είναι φιλέτο. Αλλά εκεί τι θα χρειαστούμε να κάνουμε. Πρέπει να σκουπίσουμε την πέτσα από το ψάρι να μην έχει υγρασία. Προκειμένου για να μην κολλήσει. Σωστά. Γιατί αν έχει υγρασία θα μας κολλήσει. Στην παρούσα φάση όμως δεν μας ενδιαφέρει γιατί κάνουμε τελείως διαφορετική συνταγή.
Ωραία. Θα το αφήσουμε εκεί να πάρει το χρόνο του. Εμείς εδώ ανακατεύουμε. Όσο ανακατεύεις το ελαιόλαδο, απελευθερώνεις και τα αρώματά του. Εδώ. Έχω εδώ πέρα ροζ πιπεράκι, το οποίο θα του ρίξω λίγο μέσα. Μην φανταστείτε, το πιπέρι το ροζ δεν μου δίνει κάτι, απλά μου δίνει πιο πολύ χρώμα και πιο πολύ εμφάνιση. Έτσι. Ανακατεύουμε και το αφήνουμε. Απλά. Έχουμε κάψει. Πιστεύω ότι είμαστε μια χαρά. Είμαστε καλά. Θα το δούμε και στην πράξη. Λοιπόν, παίρνουμε λοιπόν το ψάρι μας και το βάζουμε μέσα από τη μεριά της πέτσας. Και ο λόγος που βάζουμε πρώτα τη μεριά της πέτσας... Γιατί η πέτσα, πάντα το ψάρι μας, στην κάτω μεριά από το δέρμα του, πάντα μαζεύει λίπος. Με αποτέλεσμα λοιπόν, όταν βάλουμε, θα δεις το ψάρι ότι θα μαζέψει ελαφρώς. Πολύ ωραία. Έτσι. Ρίχνουμε λοιπόν και τα υπόλοιπα τα κομμάτια. Το βλέπεις ήδη? Ακριβώς. Κοίτα, ναι, μάζεψα αμέσως. Έτσι. Κοίταξε εδώ, με το που θα το ακουμπήσω. Κατευθείαν. Κατευθείαν. Λοιπόν, και το αφήνουμε εκεί, γιατί θέλουμε να μας πάρει το χρώμα που πρέπει. Το ψάρι δεν θέλει πολύ χρόνο. Είναι συνταγές από τις πιο εύκολες, γιατί τα ψάρια θέλουν πολύ λίγο χρόνο. Και εξαρτάται βέβαια, κοίταξε, και το τι ψάρι θα ψήσεις και πού θα το ψήσεις. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν εδώ πέρα το μπολάκι μας. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε άλλο. Ωραία. Και θα πάρουμε τη λαβίδα μας να ψήσουμε εδώ. Θα το αφήσουμε να πάρει λίγο, όπως είπαμε, το χρόνο. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάρω μαρμελάδα με σπεριδοειδή, ευλογία, και θα ρίξω 4-5 κουταλιές, 6 κουταλιές, καλές. Έτσι. Και θα προσθέσω νεράκι. Και θα ανακατέψουμε. Προκειμένου πάλι να φτιάξουμε ένα dressing. Σωστά, σωστά. Εδώ όμως δεν θα βάλουμε τόσο νερό, γιατί δεν θέλουμε να μας πάρει βρασμό. Κοίταξε εδώ. Έτσι έχει πάρει χρώμα, είναι... Έτσι. Όπως πρέπει. Όπως πρέπει. Ακριβώς. Μπορούμε, άμα θέλουμε, να το στολίσουμε μετά το πιάτο μας και να του βάλουμε λίγο σαλάτα από κάτω και να βάλουμε τα ψάρια μας. Μπορούμε να κάνουμε διάφορα πράγματα. Έτσι. Για να του δώσουμε όγκο, να το σηκώσουμε λίγο πιο ψηλά. Να δείχνει πιο... Και μπορούμε να το συνοδεύσουμε και με διάφορες παρασκευές. Εμείς εδώ το θέλουμε αυτούσιο, γιατί θέλουμε να δοκιμάσουμε τα αρώματα από τις μαρμελάδες. Από τις μαρμελάδες μας. Από τα σπεριδοειδή. Σωστά. Τα οποία να τονίσουμε ότι χρησιμοποιούμε φρούτα από Έλληνες παραγωγούς. Σωστά. Κυρίως της τοπικής κοινωνίας, από το Λακαρνανία, Αχαΐα, Ηλία, όπου μπορούμε να βρούμε τοπικά φρέσκα φρούτα, αυτά χρησιμοποιούμε. Να πούμε όμως και κάτι άλλο. Βρισκόμαστε ναυπακτία και συγκεκριμένα στο αγρόκτημα. Στο αγρόκτημα Πινακάδες. Πινακάδες. Λοιπόν, και το ψαράκι μας, ναι, είναι έτοιμο. Έτοιμο. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Έτσι. Και τι θα κάνουμε τώρα? Θα πιάσουμε λοιπόν το ψάρι μας ελαφρώς. Ελαφρώς. Για να το σπάσουμε. Θα το τραβήξουμε εδώ και θα τραβήξουμε και το άλλο έτσι εκεί. Εδώ. Έχουμε κρατήσει στον πάτο τα ζουμιά από το ψάρι μας. Ό,τι μας έχει μείνει λοιπόν το ζουμί από το ψάρι μας.
Και αφού λοιπόν έχουμε κρατήσει το ζουμί, τι κάνουμε? Ρίχνουμε τη μαρμελάδα. Ρίχνουμε τη μαρμελάδα ρεωμένη με λίγο νεράκι εσπεριδοειδών. Και την αφήνουμε για να που... πάρει και αυτή το χρόνο τους. Σε αυτό το σημείο λοιπόν εδώ μπορούμε να πάρουμε αυτό που κάναμε πριν, έτσι, βασιλικό, μελάδι και πιπέρι, κόκκινο, έτσι, και να του κάνουμε μία γραμμούλα εδώ, γιατί θέλουμε να μας εγκλωβίσει μέσα τη σάλτσα που θα μας πέσει από, από τη μαρμελάδα εσπεριδοειδών, έτσι. Και μετά στο τέλος θα μπορέσουμε να δεκοράρουμε και το πιάτο μας γύρω γύρω. Ναι. Πώς τη βλέπεις? Πανεύκολη. Έτσι. Σε χρόνο ρεκόρ και πάρα πάρα πολύ γευστική, έχω την εντύπωση θα είναι, αν κρίνω από το άρωμα το οποίο βγαίνει από τη σάλτσα αυτή τη στιγμή. Έτσι ακριβώς. Όσο την αφήνουμε λοιπόν θα πίζει. Θα πίζει. Εμείς δεν τη θέλουμε πάρα πολύ να μας πήξει. Όχι, θέλουμε να είναι ρευστή, έτσι. Θέλουμε λίγο να είναι ρευστή. Για να μπορέσουμε όταν θα φάμε το ψάρι μας, δηλαδή, να καταλαβαίνουμε και τη γεύση της σάλτσας μας. Και κοίταξε να δεις τώρα. Παίρνουμε λοιπόν τη σαλτσούλα μας και ρίχνουμε από πάνω. Θέλω αυτά. Ξέρεις, τα κομματάκια από το... από τα φρούτα. Ναι, βεβαίως, τα θέλω. Είναι πάρα πολύ ωραία. Σβήνουμε λοιπόν τη φωτιά μας και εδώ παίρνουμε και ρίχνουμε. Αυτό είναι. Μπορούμε να πάρουμε και λίγο κόκκινο πιπεράκι, να το τρίψουμε από πάνω και αυτό εκεί, και το πιάτο μας είναι έτοιμο. Έτοιμο. Έτσι. Πόσο μας πήρε? 5-10 λεπτά. Αυτό ακριβώς. Όχι παραπάνω. Για να βλέπετε το πόσο γρήγορα μπορούμε να κάνουμε συνταγές και να δείτε ότι με τις μαρμελάδες ευλογία σας δίνει το κίνητρο για να μπορέσετε να κάνετε κι άλλη συνταγή, κι άλλη συνταγή. Εγώ θα μπορούσα να είμαι εδώ μέχρι το βράδυ και να μαγειρεύω μόνο με αυτές τις μαρμελάδες. Τίποτε άλλο. Για να είναι νόστιμη η κάθε Παρασκευή μας, πρέπει το ψάρι να είναι σωστά στεγνωμένο. Έτσι, αφού το άλλο το επιπερώσουμε, το τοποθετούμε ανάμεσα σε χαρτί κουζίνας και το αφήνουμε για λίγη ώρα μέχρι να βγάλει τα υγρά που δεν χρειαζόμαστε. Μείνετε συντονισμένοι, γιατί το ταξίδι συνεχίζεται σε χαμηλή φωτιά για νέους προορισμούς.